Καλώς ήρθατε στο τηλεκοντρόλ και σε ένα ακόμη spoiler για τη σειρά «Η Γη της Ελιάς». Όπως θα δούμε στα νέα επεισόδια της σειράς, ώρες αγωνίας για το γιο τους που περνά στην Αθήνα η Ιουλία. Το μωρό αρρωσταίνει ξαφνικά και εκείνη καλεί παιδίατρο και αποφασίζει να μην ενημερώσει το Στάθη, ο οποίος επέστρεψε στη Μάνη για το γάμο της Αθηνάς. Ωστόσο, η σοβαρότητα της κατάστασης την αναγκάζει τελικά να επικοινωνήσει μαζί του. Εκείνος θα φύγει σαν τρελός από τη Μάνη και την Αθήνα και το κακό δεν έγινε να συμβεί. Ο Στάθης τρακάρει με αποτέλεσμα να τραυματιστεί και να μεταφερθεί στο νοσοκομείο. Την ίδια στιγμή, φωτιές ανάβει το βιβλίο της Μαρίας, καθώς αναφέρεται σε περιστατικά που αφορούν την προσωπική ζωή και το παρελθόν γνωστών ανθρώπων, ακόμη και της κόρης της Αθηνάς. Ανήσυχη είναι η Μαργαρίτα για τις πιθανές συνέπειες του βιβλίου και τις συγκρούσεις που μπορεί να ακολουθήσουν. Τρόμος έχει καταλάβει και την Άννα, που φοβάται μήπως αποκαλυφθεί η εμπλοκή της στη δολοφονία του Ανέστη. Όταν η ευτυχία τον σκότωσε αμυνόμενη, η Άννα τη βοήθησε και τη στήριξε συνεπώς. Είναι συνεργός στο έγκλημα. Και όχι μόνον, υπάρχει και η σχέση της με τον Δημήτρη αλλά και η εγκυμοσύνη της. Ο Κουράκος, ένας από τους πολλούς που θα διαβάσει το βιβλίο, καθώς στο κεφάλαιο Ευτυχία υπάρχει αναφορά και στον ίδιο, συνειδητοποιεί την αλήθεια και εξοργίζεται. Στη γαμήλια δεξίωση του Τζον με την Αθηνά, θα αναγκαστεί να προβεί στη σύλληψη της Άννας και τη συνεργεία στη δολοφονία του Ανέστη. Οι δοκιμασίες τώρα στο γάμο της Μαρίας με το Μάνο δεν έχουν τελειωμό. Μετά την εξάρτηση από τις αμφεταμίνες και την περιπέτεια που έζησαν το ζευγάρι, θα έρθει μία ακόμη για να ταρακουνήσει τη σχέση τους. Ο ερχομός της Νάσης, της κόρης του Τζον, η οποία ταξίδεψε από την Αμερική για να βρεθεί στο γάμο του πατέρα της, θα προκαλέσει νέα προβλήματα. Γνωρίζοντας η Νάνση όλα τα πρόσωπα που συνθέτουν την οικογένεια Βρετάκου, το ενδιαφέρον κεντρίζει η προσωπικότητα του Μάνου, με αμοιβαία βέβαια ανταπόκριση. Ο Ισίδωρος θα δει από την πρώτη στιγμή τη σπίθα και θα φροντίσει να του μαζέψει τα λουριά.